Κύριε Πρόεδρε, ενδεχομένως δεν θα έπαιρνα και το λόγο ότι το ζήτημα επί της ουσίας το έθεσε ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, ο κύριος Σπίρτζης, για το χθεσινό πολύ επικίνδυνο και αντιδημοκρατικό συμβάν της σύλληψης 14 γυναικών. Αν δεν άκουγα και εσάς που είστε έγκριτος νομικός και τον έγκριτο και έμπειρο συνάδελφο τον κύριο Γκίκα να συνηγορείτε απολύτως για το νομικό βάσιμο σε σχέση με αυτές τις συλλήψεις. Και όταν γίνεται αυτό μέσα στην Ελληνική Βουλή, αντιλαμβάνεστε ότι δημιουργεί ένα δεδικασμένο, ένα είδος νομολογίας δηλαδή, το οποίο είναι εντελώς απαράδεκτο για τη φάση την οποία περνάμε. Διότι σωστά ο κύριος Γκίκας προηγούμενα είπε ότι η κυβέρνηση θέλει να συνεχίσει το μεταρρυθμιστικό της έργο. Δεν κάνω κριτική επ' αυτού, διότι βεβαίως δεν ήταν στις προγραμματικές δηλώσεις του κυρίου Πρωθυπουργού η πανδημία, ούτε το γνώριζε η κυβέρνηση. Ένα χρόνο ολόκληρο που περνάμε σε αυτές τις συνθήκες και άρα και αυτό το έργο πρέπει να προφανώς να μπει σε ερωτηματικό, με ερωτήματα για το κατά πόσον μπορεί μέσα στην πανδημία να περνάνε νομοσχέδια τα οποία δημιουργούν εύλογα ερωτήματα σε σχέση με τον κοινωνικό ή το δημόσιο χαρακτήρα τους. Δεν μπαίνω καθόλου σε αυτό το ζήτημα. Αλλά είναι δυνατόν στην ίδια φάση να μην έχουν δικαίωμα οι εργαζόμενοι, η νεολαία, οι γυναίκες, με όλα τα μέτρα τα ενδεδειγμένα από τις αρμόδιες επιτροπές, να ασκούν το δικαίωμα το οποίο δεν έχει κανείς δυνατότητα να άρει το συνταγματικό του συνέρχεστε, εφόσον κρατιούνται αυτά τα μέτρα έτσι ώστε να εκφράζουν τη διαμαρτυρία τους, την άποψή τους. Τι άποψη είναι αυτή? Δηλαδή θα περάσουμε ένα ολόκληρο χρόνο. Σήμερα είναι επίσης μια απεργία και στα μέσα και σε διάφορους κλάδους. Θα δεχθεί η Βουλή των Ελλήνων ότι για ένα ολόκληρο χρόνο απαγορεύεται το συνέρχεστε? Χθες έγινε το εξής διπλό ατόπιμα, κύριε Πρόεδρε. Όχι απλά προσήχθησαν 14 γυναίκες των γυναικείων οργανώσεων, επώνυμες επωνύμων οργανώσεων, που είχαν από πριν δηλώσει ότι θα κάνουν αυτή τη διαμαρτυρία στα σκαλιά που είναι μπροστά στο Σύνταγμα, στη Βουλή, με τις αποστάσεις μεταξύ τους. Δείτε και τις φωτογραφίες που υπάρχουν. Όχι απλά προσήχθησαν, μετατράπηκαν σε συλλήψεις οι προσαγωγές. Και ακούω πριν από λίγο και από εσάς και από τον κύριο Γκίκα ότι τι να κάνουμε, εν καιρό πανδημίας υπάρχει νομική κάλυψη σε αυτές τις συλλήψεις. Δεν υπάρχει. Διότι η ad hoc ερμηνεία που δόθηκε με τις αμφισβητήσεις που υπήρξαν κατά τη διάρκεια για την πορεία του Πολυτεχνείου για την εξέγερση του Νοέμβρη, προφανώς κατά πλήρη ερμηνεία όλων των πλευρών αφορούσε εκείνη την ημέρα. Και επαναλαμβάνω, προφανώς υπάρχουν διαφωνίες που θα κριθούν και όταν γίνει συζήτηση εδώ στη Βουλή για την απαράδεκτη ενέργεια του να καλούνται οι τρεις αρχηγοί των κομμάτων ενώπιον της δικαιοσύνης. Το αφήνω αυτό. Είναι δυνατόν λοιπόν να γίνονται προσαγωγές και συλλήψεις όταν κρατιούνται τα υγειονομικά μέτρα σε συναθρήσεις διαμαρτυρίας ή προβολής ετοιμάτων? Χθες δεν ήταν καν, ήταν προβολή ετοιμάτων την ίδια ώρα που εμείς μέσα στη Βουλή, ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Τσίπρας, ο κύριος Βαρουφάκης προηγούμενα, ο κύριος Λοβέρδος, όλοι ανέπτυξαν τις θέσεις τους για το μείζον ζήτημα των γυναικοκτονιών και της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης και της ημέρας εναντίον της βίας κατά των γυναικών, που είναι ένα παγκόσμιο διεθνές φαινόμενο που μέσα στην πανδημία έχει πάρει εκρηκτικές διαστάσεις, όπως είναι εύλογο που συμβαίνει μέσα σε καταστάσεις εγκλισμού. Είναι απαράδεκτη ενέργεια, άκρως αντιδημοκρατική, δεν καλύπτεται από καμία νομική ερμηνεία, από καμία διάταξη και επαναλαμβάνω, δεν μπορεί να είναι προηγούμενο
σήμερα, επαναλαμβάνω, ενδεχομένως θα γίνουν κάποιες συναθρήσεις, κάποιες εκδηλώσεις. Δεν μπορεί να αποτελέσει προηγούμενο ώστε για τους επόμενους μήνες ο λαός να σιωπά, η νεολαία, οι γυναίκες, τα κόμματα να σιωπούν για να προχωράει χωρίς καμία αντίθεση ή χωρίς καμία κριτική κοινωνική το λεγόμενο μεταρρυθμιστικό έργο της κυβέρνησης. Εκφράζω την βαθιά μου απογοήτευση, γιατί υπήρξε αυτή η ερμηνεία από μέρους σας σέβομαι και τους δύο και το είπα, που κάλυψε, χωρίς προηγούμενα να πάρει και θέση η κυβέρνηση, που κάλυψε αυτές τις απαράδεκτες αντιδημοκρατικές ενέργειες των συλλήψεων 14 γυναικών χθες μπροστά στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Να μην ξεκινήσουμε, να μην αφήσουμε να προχωρήσει έτσι η χώρα για τους επόμενους κρίσιμους μήνες, που μέλημα πρώτο όλων μας είναι πραγματικά η υγεία, αλλά και πρέπει και η κοινωνική συνοχή και η δημοκρατία και οι ελευθερίες μέσα στη χώρα μας. Ευχαριστώ.